Είναι ό,τι είναι. It is what it is, που λέμε. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Εδώ, στην ντουλάπα μου, δεν έχει αλλάξει τίποτα από την προηγούμενη φορά, εκτός ότι δεν έκανα βίντεο την προηγούμενη Τετάρτη. Αλλά ειλικρινά νομίζω ότι θα τα λέμε από την ντουλάπα πολύ συχνά. Δεν υπάρχει χρόνος ούτε για ζήτο. Πότε. Αυτή τη στιγμή είμαι κλεισμένη εδώ και έχω μόνο μία επιθυμία. Να μιλήσω με όλους εσάς για πράγματα που με απασχόλησαν το προηγούμενο διάστημα, κυρίως μέσα στο Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Είναι από τις λίγες φορές που έχω αυτή την τόσο έντονη επιθυμία να ανοίξω την κάμερα και να μιλήσω. Θα μιλήσω όταν θέλω να μιλήσω και θα πω όσα θέλω εγώ να πω. Έχω πολλά. Θέλω να ξέρετε ότι είναι από αυτά τα βίντεο που θα προτιμούσα να δούνε μόνο οι άνθρωποι που συμφωνούμε μεταξύ μας. Δεν θέλω τη μανούρα, δεν θέλω την αρνητική διάθεση κανενός, τα νεύρα του, την ασυνεννοησία. Θέλω μόνο να συνεννοηθούμε σε αυτό το βίντεο και να μην υπάρξουν διαφωνίες, προστριβές και μανούρες. Γίνεται. Ήταν πάρα πολύ περίεργη και κακή η προηγούμενη εβδομάδα για το συλλογικό πόνο που βιώνουμε όλοι μαζί στην ελληνική τούτη την κοινωνία, την καημένη. Αυτό που δηλαδή συνέβη αυτή η γυναικοκτονία μπροστά σε αστυνομικό τμήμα είναι ο χειρότερος εφιάλτης όλων των γυναικών που ξέρω. Δεν μπορώ να το χωνέψω ακόμα σαν σκηνικό. Δεν το χωράει το μυαλό μου. Το γεγονός ότι έχουμε και εικόνα από αυτό και ήχο από τη στιγμή που συμβαίνει μου κόβει την ανάσα. Οπότε ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα το Σάββατο που βρέθηκα σε ένα υπέροχο συνέδριο με ανθρώπους που είχαμε αυτή τη σύμπνοια που επιθυμώ να βρίσκω όλο και πιο συχνά στην ζωή μου. Βρέθηκα στο WOW Athens. Τώρα έχει ολοκληρωθεί που μιλάμε. Sad situation αυτό τον είχε. Μπράζει. Εν πάση περιπτώσει. Women of the World Festival στην Αθήνα. Είναι πολλά τα χρόνια που διοργανώνεται. Είναι ένα φεστιβάλ που διοργανώνεται παγκοσμίως από το 2010 και τα τελευταία χρόνια είναι και στην Ελλάδα. Πώς είναι το TEDx σε όλο τον πλανήτη, ας πούμε. Πιο ιδιαίτερο το WOW, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα φεστιβάλ που γίνεται στο Νιάρχος. Ένα φοβερά προσβάσιμο φεστιβάλ. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή μπορούσαν να έρθουν και να παρακολουθήσουν ανάπηρα άτομα με τα αμαξίδια τους. Ότι υπήρχε διερμηνέας είναι η σωστή έκφραση που μετέφερε στην νοηματική οτιδήποτε λεγόταν επάνω στη σκηνή. Το γεγονός ότι εμείς για το συγκεκριμένο πάνελ στο οποίο βρέθηκα είχαμε την οδηγία πριν μιλήσουμε να κάνουμε μια παρουσίαση του εαυτού μας, μια περιγραφή του εαυτού μας για άτομα με θέματα όρασης. Αυτή η προσβασιμότητα αγκάλιασε την ψυχή μου και εγώ βρέθηκα στο πάνελ με θέμα το σεξισμό και το εσωτερικευμένο μισογυνισμό. Η Ξένια Κουναλάκη, δημοσιογράφος από την Καθημερινή, συντόνιζε το συγκεκριμένο πάνελ. Ήταν εκεί η Κατερίνα Βρανά, η stand-up comedian Κατερίνα Βρανά. Η Σοφία Τρυπηδάκη, κοινωνική λειτουργός και ψυχοθεραπεύτρια. Η Αγγελική Αλβανούδη, διδακτόρισα γλωσσολογίας και διδάσκουσα στο τμήμα Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας του ΑΠΙΘΗ. Ειλικρινά, δεν έχω ακούσει άνθρωπο να μιλάει ωραιότερα ελληνικά. Δηλαδή, ο τρόπος που θα μου πεις. Είναι διδακτόρισα γλωσσολογίας. Εντάξει, ναι, okay, το ακούω, αλλά από την άλλη το να έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο ο οποίος μιλάει τα ελληνικά με αυτή την εφράδεια, με αυτή την ταχύτητα, χωρίς να μπερδεύεται όμως καθόλου νοηματικά αυτό που θέλει να πει, χρησιμοποιώντας το λεξιλόγιο που χρησιμοποιεί, δηλαδή με έκανε να θέλω να ανοίξω ξανά κάποια βιβλία, έχω πολύ καιρό να διαβάσω κάτι. Εν πάση περιπτώσει, ο σεξισμός ποτέ δεν πεθαίνει. Είχαμε μια μισή ώρα να το συζητήσουμε αυτό και η αλήθεια είναι ότι πήρα τρομερή έμπνευση από τη συγκεκριμένη συνομιλία. Προφανέστατα σε μια τέτοια συζήτηση, όσοι συμμετείχαν και είχαν έρθει να το παρακολουθήσουν, ήταν άνθρωποι με κοινή φιλοσοφία, σύμπνοια απόψεων, θέσεων. Οπότε αυτό δημιουργούσε μια αίσθηση αδερφότητας που είναι τόσο αναγκαία για την ψυχή μου τη δεδομένη στιγμή. Εντάξει, ήταν ελάχιστοι οι άντρες που βρέθηκαν εκεί, αλλά okay, εν πάση περιπτώσει, αδερφότητα. Ορμόμενη από τη συγκεκριμένη κουβέντα για το σεξισμό και τον εσωτερικευμένο μισογυνισμό, απάντησε και σε κάποιες ερωτήσεις της κυρίας Κουναλάκη σε σχέση με αυτό το θέμα και ήθελα πάρα πολύ να το φέρω στη δική μου την πλατφόρμα και να αναπτυχθεί η κουβέντα. Θα μου πεις, ξεκίνησες με όλο αυτό το «δεν θέλω να τσακωθούμε». Ναι, δεν θέλω να τσακωθούμε, θέλω με σεβασμό και επιχειρήματα να υπάρξει η απέναντι άποψη.
την επιθετικότητα δεν αντέχω άλλο πια. Συνειδητοποίησα λοιπόν μέσα σε αυτή την κουβέντα ότι υπόθηκε πάρα πολλές φορές η λέξη πατριαρχία, μισογυνισμός, σεξισμός και δεν πάγωσε κάτι μέσα μου. Γιατί νιώθω, και ειλικρινά είναι από τα πρώτα ερωτήματα που θέλω να σας θέσω για να μου γράψετε εδώ κάτω στα σχόλια, νιώθω ότι το τελευταίο διάστημα στο ίντερνετ ως επιτοπλίστων, όταν λέγονται αυτές οι λέξεις, υπάρχει πια μια αντίδραση του στυλ «Ωχ, μωρέ, τώρα πάλι ξανά πατριαρχία και σεξισμός και πείτε κάτι άλλο, πείτε κάτι άλλο». Νιώθω δηλαδή ότι πολύ γρήγορα, επειδή το ίντερνετ έχει αυτούς τους ρυθμούς που μπορούν να καταναλώσουν πάρα πολύ γρήγορα αυτό για το οποίο μιλάνε, ήταν σαν να μασίσαμε πολύ γρήγορα τη λέξη σεξισμός, πατριαρχία, τις απόψεις σχέση με αυτό και να είμαστε ήδη στο καταπίνω ή φτύνω αυτά που μας έχετε πει, βαρέθηκα να μασάω την ίδια καραμέλα. Και είμαστε τόσο πολύ στην αρχή, οριακά στο μηδέν ως κοινωνία, για να αλλάξουμε τα κομμάτια αυτά, για να στραφούμε σε πιο φεμινιστικές τοποθετήσεις ως υπάρξεις, ως πολιτικά όντα, που είμαι σε φάση, παιδιά, χαλαρώστε λίγο. Όπα, sorry, τι είμαι, πρώτη φορά κάνω 3 ώρες. Συμβαίνουν αυτά σε live εκπομπές. Εμείς φασίλοι λίγο χαλαρώστε. Δεν είμαστε καθόλου στο σημείο που θα θέλαμε να είμαστε με αφορμή όλο αυτό που έγινε με την Κυριακή στους Αγίους Εναργύρους, που τη δολοφόνησε ο πρώην σύντροφός της. Για άλλη μια φορά, προσωπικά ήρθα αντιμέτωπη με μια κοινωνία και ένα σύστημα το οποίο στα αλήθεια δεν προστατεύει. Δεν προστατεύει όπως θα έπρεπε να το κάνει. Και αυτό είναι μια φρίκη την οποία πρέπει να βιώνουμε καθημερινά. Ωραία. Καθόλου ωραία. Φρικτά. Οπότε επειδή, ας πούμε, έβλεπα στις εκπομπές και στις ειδήσεις το Σαββατοκύριακο ότι μόνο μέσα στο Σαββατοκύριακο, ας πούμε, μπορεί να γίνουν 100 κλήσεις στην αστυνομία, στην άμεσο δράση, στη γραμμή υποστήριξη για τα θύματα ενδοικογενειακής βίας, άπειρα τηλεφωνήματα, άπειρα καθημερινά. Και επειδή, ας πούμε, μπορεί να πάει ένας αστυνομικός και να συλλάβει έναν άνθρωπο ή να γίνει μια καταγγελία, αλλά ο νόμος δεν καλύπτει κάτι πέρα από αυτό, ο ίδιος ο άνθρωπος, ο κακοποιητής, θα γυρίσει μετά από λίγη ώρα σπίτι του. Άντε να κάτσει ένα αυτόφορο, θα γυρίσει σπίτι του, θα γυρίσει πίσω στο θύμα. Έχει πολύ μεγάλο κενό το κομμάτι του νόμου. Δεν ξέρω γιατί φοβόμαστε τόσο πολύ να το πούμε. Νομίζω ότι σιγά σιγά αρχίζει και εκφράζεται ότι συνταγματικά πρέπει να αλλάξουν πράγματα. Από το ίδιο το Σύνταγμα, από την ίδια την νομοθεσία πρέπει να προστατευτούν πολύ περισσότερο τα θύματα βίας, τα θύματα έμφυλης βίας. Όπως είπε και η Γιάμαλη. Κάμποσες καμπάνιες και επικοινωνιακές εκστρατείες αργότερα που μας έλεγαν ότι δεν είμαστε μόνες και ότι πρέπει να μιλάμε, μιλήσαμε. Όχι μία, ούτε δύο, πολλές. Εκτός από τη χρήσιμη γραμμή, το 15900, δημιουργήθηκαν γραφεία αντιμετώπισης ενδοοικογενειακής βίας, παρουσιάστηκε ως μεγάλη καινοτομία το panic button και ας είναι ακόμη πιλωτικό, και όμως είναι πολλές που μίλησαν, που κατήγγυλαν και δεν σώθηκαν. Αντίθετα, τις σκότωσαν. Για να τελειώνουμε. Κανένα panic button, καμία καμπάνια που σε καλεί να μιλήσεις, δεν αρκεί όταν δεν υπάρχει σαφές και δεσμευτικό πρωτόκολλο αξιολόγησης κινδύνου από την αστυνομία. Όταν δεν υπάρχουν άμεσα προσβάσιμοι ξενώνες φιλοξενίας σε κάθε σημείο της χώρας. Όταν δεν υπάρχει νομική και ψυχική στήριξη για κάθε επιζήσασα και σοβαρές πολιτικές πρόληψεις. Από καμπάνιες, χορτάς. Και ναι, θέλετε, δεν θέλετε. Η πατριαρχία ευθύνεται τρομερά για όλη αυτή τη βία. Και θα πω σε αυτό το σημείο ότι ναι, όλοι οι άντρες δεν είναι οι ίδιοι. Φυσικά, θα πω ξαναμανά ότι τα θύματα της πατριαρχίας είναι και οι άντρες και αυτοί πλήττονται πάρα πολύ από όλα αυτά τα κομμάτια και αυτοί είναι αναγκασμένοι να κρύβουν συναισθήματα, να μην αντιμετωπίζουν τις αποτυχίες τους σαν πράγματα που θα τους μάθουν κάτι, αλλά σαν το χειρότερο πράγμα που έχει συμβεί στη γη. Και εκείνοι οφείλουν να είναι hustlers και αφεντικά και να βγάζουν λεφτά και αυτοκίνητα, γιατί έτσι τους αποδέχεται το πατριαρχικό σύστημα. Είναι πάρα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό των αντρών που κάνουν κακό στον εαυτό τους. Δεν μπορώ να πω τη λέξη στο YouTube, καταλαβαίνετε όμως τι εννοώ. Ακριβώς επειδή η πατριαρχία. Και εγώ σε αυτή την κουβέντα μίλησα περισσότερο, οι ερωτήσεις δηλαδή που μου έγιναν είχαν να κάνουν και με τα social media, αλλά είχαν να κάνουν και με το κομμάτι της μητρότητας. Την μέρα της γυναίκας ανέβασα μια φωτογραφία όπου η Ολίβια φοράει ένα φωτεράκι που λέει «Smash the patriarchy» και έγραψα ότι «She's smashing patriarchy since forever». Και με ρώτησε η κυρία Κουναλάκη «Πώς μεγαλώνεις ένα κορίτσι σε αυτό το πλαίσιο, προσπαθώντας να πατάξεις την πατριαρχία». Και με προβλημάτισε πάρα πολύ συνολικά και ήθελα να την κάνω αυτή την κουβέντα εδώ.
με αφορά δηλαδή να το συζητήσουμε αυτό το κομμάτι. Και το πρώτο που σκέφτηκα, ακριβώς επειδή δεν μισώ τους άντρες, είναι ότι ο μπαμπάς της είναι φεμινιστής. Και αυτό σαν παράδειγμα είναι το καλύτερο που μπορώ να δώσω στην κόρη μου. Και δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να μοιραστώ έναν τόσο δύσκολο ρόλο σαν αυτό της γονεϊκότητας με έναν άνθρωπο που δεν θα συμφωνούσαμε σε τόσο βασικά πράγματα. Οπότε οι θέσεις του είναι τέτοιες που θεωρούν εντελώς ίσα τα φύλλα. Και δεν είναι μόνο στα λόγια, γιατί η Ολίβια θα δει τον μπαμπά της να πλένει πιάτα και θα δει εμένα με τρομερή χαρά και ικανοποίηση να βιδώνω και να ξεβιδώνω την παπουτσοθήκη και να τη φτιάχνω γιατί είναι πολύ μεγάλη μου χαρά. Θα το δει κιόλας, δεν θα ακούει μόνο θεωρητικά πράγματα. Το δεύτερο που σκέφτηκα είναι ότι και το περιβάλλον της είναι ένα τέτοιο περιβάλλον. Δηλαδή, οι άνθρωποι που βρίσκονται πολύ πολύ κοντά της, αντίστοιχα είναι τέτοιοι άνθρωποι. Θα μου πεις και αν έρθει ο τάδε απομακρυσμένος συγγενής και σου αρχίσει τη μάμα σου ξουτού, έχω αποφασίσει ότι θα μιλάω μπροστά της και θα στηρίζω τις φεμινιστικές μου ιδέες, γιατί αυτό θα είναι το σωστότερο παράδειγμα για εκείνη. Ένα ακόμα κομματάκι που θεωρώ σημαντικό στην ανάπτυξή της είναι το τι βιβλία διαβάζω στη μικρή. Το πώς προσπαθώ μέσα από τις εικόνες αυτές των βιβλίων και τις ιστορίες να υπάρχει ορατότητα με κοινά και για τα δύο φύλλα. Δηλαδή, τι εννοώ. Το βιβλίο που λέει για το πυροσβεστικό θέλω να έχει μέσα γυναίκα πυροσβέστη. Δεν θέλω να έχει μόνο άντρες. Και τους εργάτες που έχει στην οικοδομή, γιατί υπάρχει ένα εργοτάξιο εκεί στο βιβλίο συγκεκριμένα για το πυροσβεστικό, να είναι και γυναίκες στο εργοτάξιο. Να είναι και άντρες νοσοκόμοι και γυναίκες γιατροί. Μου έκανε τρομερή εντύπωση και πραγματικά αναρωτήθηκα, καλά είσαι κοπέλα μου, τώρα φύτρωσες. Μου έκανε τρομερή εντύπωση όταν ξεκίνησα να αγοράζω ρουχαλάκια για τη μικρή. Πιστεύω ότι αυτό έγινε όταν ήμουν περίπου 7 μηνών έγκυος, δεν είχα αγοράσει τίποτα μέχρι τότε. Μου έκανε τρομερή εντύπωση που έμπαινα σε site, γιατί είμαι του online shopping, και έπρεπε να αγοράσω πράγματα για το βρεφάκι και υπήρχε η κατηγορία στα βρεφικά ρουχαλάκια, αγόρι και κορίτσι. Στα βρεφικά ρουχαλάκια. Και γιατί αποφασίσαμε ότι από την πρώτη στιγμή της ύπαρξης ενός ατόμου πρέπει να φορτιστεί αυτό με συγκεκριμένα χρώματα, με συγκεκριμένες εικόνες. Όχι, δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Δηλαδή εγώ που ήθελα η μικρή να έχει και φορμάκι με αρκουδάκι, αλλά και φορμάκι με δεινοσαυράκι και φορμάκι με αμαξάκια, έμπαινα στα αγορίστικα για το βρέφος. Δηλαδή αυτός ο διαχωρισμός σε τόσο μικρή ηλικία. Σπάω το κεφάλι μου να θυμηθώ ένα TikTok που είχα δει σε σχέση με αυτό. Toys today are the most gender segregated that they've been in the past 50 years. And this matters because can we really be surprised that women are underrepresented in STEM when all of the science kits are in the blue aisle? We teach children from a young age what's supposed to matter for them in society. And for young girls, that's beauty and looks, and for young boys, that's building and innovation. And it's easy to say, oh, it's just kids, it's not that deep, they're not aware of what's going on, but they are. A global survey done by LEGO found that 71% of little boys are afraid to play with girls' toys because they don't want to be made fun of. Luckily, there has been a recent push to do away with the complete gender segregation of toys. A new California law says that large retailers can't only have a boy and a girl section, they also have to have a gender-neutral section. LEGO is also going to be removing gender stereotypes after that survey. And this is great, but there's still a long way to go. Part two of the way that sexist double standards begin in childhood. Boy clothes say run, jump, flip, repeat. Girl clothes say try, fail, fix ponytail, try again. Boy clothes say future man of steel, and girl clothes say I only date heroes. Sorry boys, daddy is my valentine. Sorry ladies, I only date models. Little and loved, brave and strong. Future boss, born to be spoiled. Last but not least, the store selling uniforms for kids, the boys is a dress-up doctor and the girls is a dress-up beautician. Τα κοριτσάκια πάντα αποτυπώνονται σαν φιγούρες κάπως. Αυτό το πράο, γλυκό, χαριτωμένο, πάντα ευγενικό πλάσμα που θέλει η πατριαρχία να είσαι μόνιμα. Όχι. Ένα ακόμα πράγμα που κάνουμε σε σχέση με τη μικρή είναι το κομμάτι της συνένεσης. Της μαθαίνουμε από τόσο δα μικρή το stop. Stop. Δεν θέλω να αγκαλιαστώ. Όχι.
δεν μου αρέσει αυτό. Συνένεση. Το σώμα της και η ύπαρξή της δεν είναι διαθέσιμη προς όλους, έτσι, χωρίς τη δική της συνένεση. Από τώρα. Γιατί από τώρα ξέρει άμα θέλει να την πάρουμε αγκαλιά ή να της δώσουμε ένα φιλί ή οτιδήποτε. Το ξέρει και το καλλιεργούμε. Και συνένεση και απέναντι σε εμάς. Η μαμά και ο μπαμπάς δεν είναι δύο άνθρωποι που επειδή θέλουν εκείνη τη στιγμή να σε ζουλήξουν και να σε φιλήσουν και να σε αγκαλιάσουν, εσύ πρέπει ως νήπιο να είσαι διαθέσιμος. Όχι. Πρέπει να λέει και σε εμάς όχι. Και εμείς να το σεβόμαστε. Και αυτό προς όλους. Δηλαδή αυτές οι ατάκες, φίλα του παππού, πάρε αγκαλίτσα τη γιαγιά, θα στεναχωρηθεί ο παππούς και η γιαγιά άμα δεν κάνεις αυτό. Mm-mm. Δεν θα υποθούν σε τούτο εδώ το σπιτικό, σε καμία των περιπτώσεων. Και δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τώρα πώς συνδέονται όλα μεταξύ τους. Αυτό που έκανα από την πρώτη στιγμή που έμαθα ότι η Ολίβια είναι κορίτσι, έλεγα στους φίλους μου να έχετε στο μυαλό σας από τώρα, εγώ τα λέω και από νωρίς εντωμεταξύ για να προετοιμάζονται οι άνθρωποι, να έχετε στο μυαλό σας από τώρα ότι καλά, αυτή θα είναι μια κούκλα. Ξέρεις πώς λέει ο καθένας τα παιδιά τώρα, δεν θέλω να τις λέμε κοπλιμέντα που έχουν να κάνουν μόνο με την εμφάνιση. Και με κορόιδευαν πάρα πολύ με θετική διάθεση, αλλά και αυτό θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Δηλαδή είναι τόσο εύκολο, πάει τόσο εύκολα να πεις τι όμορφη που είσαι σε ένα κοριτσάκι που βλέπεις, αντί να πεις μα τι δυνατή που είσαι, μα τι έξυπνη αντίδραση ήταν αυτή, τι καταπληκτική προσωπικότητα, τι βοηθητική που ήσουν σε αυτό, τι καλά που συνεργάστηκες με τα άλλα τα παιδιά. Μας βγαίνει και βάζω τον πληθυντικό γιατί είμαι και εγώ μέσα σε αυτό και εγώ παρατηρώ τον εαυτό μου μέσα σε αυτό και στα πράγματα που έχω καταπιεί και έχω μεγαλώσει με αυτά και είναι σαν δεύτερη φύση μου. Να με δυσκολεύει να πω κάτι άλλο πέρα από την εμφάνιση, να επενέσω κάτι άλλο πέρα από την εμφάνιση. Γιατί τα κορτσάκια είναι όμορφα, καλά και γλυκά και ευγενικά και θα τα επενέσουμε. Όταν ξεκίνησε αυτή η ομιλία, μας ρώτησε η κυρία Κουναλάκη για παραδείγματα casual σεξισμού στην δική μας καθημερινότητα και είπε η κυρία Αλβανούδη, η Αγγελική, η διδακτόρισσα γλωσσολογίας, ότι ένα από τα πιο πρόσφατα παραδείγματα που τη συνέβησαν ήταν ένας συνάδελφός της γλωσσολόγος που είδε τον τίτλο της γραμμένο ως διδακτόρισσα και της είπε «αυτό δεν είναι σωστό». Και της φασίλει. Γιατί πρώτον, είναι σωστό, είναι δόκιμος όρος. Υπάρχει εκεί έξω το γεγονός ότι εμείς, σαν βασικό υποκείμενο του σύμπαντος, βάζουμε πρώτα το αρσενικό και όχι το θηλυκό, είναι δικό μας πρόβλημα. Η γλώσσα όμως έχει μια χαρά ωραιότατα αυτόν τον όρο, που μπορούμε να τον χρησιμοποιούμε. Και λέω, κοίτα να δεις τώρα, οι άνθρωποι είναι γλωσσολόγοι και δεν μπορούν να ξεπεράσουν αυτό το στερεοτυπικό. Διδάκτορ, διδάκτορ. Και μου είχε δημιουργήσει τρομερή περιέργεια να δω πόσους ακόμα όρους θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και στο θηλυκό γένος. Και τη ρωτήσανε κιόλας, τη ρώτησε κάποιος από το κοινό, εάν τα αγγλικά, γιατί είναι διδάσκουσα στο τμήμα αγγλικής γλώσσας και φιλολογίας, αν τα αγγλικά είναι πιο gender neutral γλώσσα, ουδέτερη σε σχέση με το φύλο, και είπε ότι είναι λίγο περισσότερο από τα ελληνικά, αλλά πάντα μπαίνει μέσα στη γλώσσα ο κοινωνικός παράγοντας φυσικά, γιατί είναι προϊόν της κοινωνίας. Και μας λέει, ας πούμε, να σας πω τη λέξη nurse. Τι θα σκεφτείτε, άντρα ή γυναίκα νοσηλεύτρια, νοσοκόμο ή νοσοκόμα, για παράδειγμα. Άμα σας πω doctor, τι θα σκεφτείτε, άντρα ή γυναίκα. Είναι τρομερό το κομμάτι της γλώσσας, δηλαδή με έχει εξητάρει τρομερά το κομμάτι της γλώσσας σε σχέση με πατριαρχία και σεξισμό και πως όταν ας πούμε γράφονται άρθρα σε εφημερίδες θα γράψουμε όλοι οι Έλληνες θα ψηφίσουν τότε που γίνονται οι εκλογές, οι ευρωεκλογές ξέρω εγώ. Όλοι οι Έλληνες, όλες οι Ελληνίδες που να είναι. Έλεγε η κυρία Κουναλάκη, ας πούμε, στην καθημερινή ότι έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν το όλα με το παπάκι, αν και είναι αρκετά δύσκολο σε μέσα αυτός ο νεοτερίστικος τύπος, ας πούμε, λέξης να περάσει και να γραφτεί. Αλλά πόσες φορές μπορείς να γράψεις όλες και όλοι. Και αν, ας πούμε, λέγαμε ότι σε κάποια άρθρα θα πούμε όλοι οι Έλληνες και στα υπόλοιπα θα πούμε όλες οι Ελληνίδες. Οι άντρες θα νιώσουν ότι αυτό το άρθρο τους αφορά. Ότι αυτή η πληροφορία τους αφορά με τον ίδιο τρόπο που εγώ νιώθω ότι με αφορά αν θα γράψουν όλοι οι Έλληνες. Γιατί δηλαδή είναι πρότυπο το αρσενικό. Θα μου πείτε τώρα αυτά βρε κοπέλα μου καλή, μήπως είναι έτσι λίγο μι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 mιμιmιμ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 ιmιμιμιμιμιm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 ιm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 ι
σιγά. Η γλώσσα είναι ένα από τα βασικά πράγματα της καθημερινότητάς μας. Εν αρχή είναι ο λόγος.
όταν γίνονται τα πράγματα λόγος, έχουν ουσία, παίρνουν αξία, παίρνουν υπόσταση, έχουν σημασία. Ένα 19χρονο κορίτσι εκεί που βρισκόταν στη συγκεκριμένη συζήτηση σήκωσε το χέρι της εκεί προς το τέλος της κουβέντας και είπε: Εγώ να σας πω την αλήθεια. Δεν θέλω ακριβώς να κάνω ερώτηση, δεν είναι και ακριβώς ερώτηση, αλλά εγώ είμαι 19 χρονών. Και έχω βαρεθεί στους συνομιλίκους μου να πρέπει να εξηγώ σαν να είναι μικρά παιδιά, στους συνομιλίκους έφηβους, άντρες, φίλους της, ότι να τους λέω με το καλό τι είναι φεμινισμός για να μην παρεξηγηθούν και να μην αισθανθούν κάπως και να μην πιεστούν. Και... γιατί λέω εγώ, γιατί πρέπει να το κάνω αυτό με καλό τρόπο και να προσπαθήσω να μην προσβληθούν και όλα αυτά τα πράγματα. Πρώτον δεν είναι ότι κάποιος εμένα με έχει διδάξει πώς να το κάνω αυτό, αλλά γιατί παίρνω αυτό το ρόλο. Και έχει δίκιο. Κάπως έχει πάρθει απριόρι ο ρόλος από τις γυναίκες και αυτός ο ρόλος του να προστατεύσουμε, να μην ενοχλήσουμε, να μην τον πικάρουμε, να μην... αλλά κάτω από όλα αυτά βρίσκεται και ένας φόβος πάντα. Η βία θεωρώ ότι τον τελευταίο καιρό έχει ξεφύγει γιατί σύεται το σύστημα της πατριαρχίας. Και οι άνθρωποι που δεν θέλουν αυτή την αλλαγή, είτε γιατί δεν τους συμφέρει, είτε γιατί τη φοβούνται, είτε γιατί δεν ξέρουν τι να περιμένουν, είτε γιατί δεν έχουν επίγνωση του τι είναι αυτό το κομμάτι, μένουν εκεί στο σταθερό... Οι γυναίκες οφείλουν να... αυτοί ταράζονται περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον. Είναι δυνατόν να έχουμε τον Άντριου Τέιτ ως πρότυπο για έφηβα αγόρια σε αυτή τη φάση? Είναι δυνατόν να υπάρχουν κάτι τύποι σαν... δεν ξέρω τα ονόματά τους εκεί στο TikTok που να λένε τι οφείλει και τι δεν οφείλει να κάνει μια γυναίκα. Στα παραδείγματα αυτά του casual σεξισμού ήταν το γεγονός ότι πάρα πολλές φορές, ας πούμε, ένας άντρας θεωρεί απαραίτητο να σου εξηγήσει κάτι χωρίς καν να τον έχεις ρωτήσει. Πιο κλασικό παράδειγμα από όλα, και ίσως με νιώσετε κάποιες από εκεί πέρα έξω, είναι ότι προσπαθείς, ας πούμε, να παρκάρεις σε ένα σημείο και υπάρχει πάρα πολύ η μεγάλη πιθανότητα να σταματήσει κάποιος άντρας περαστικός για να σου κάνει έλα, όπα, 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 γύρνα, το έχεις, φύγε, σταμα. Χωρίς να τον έχεις ρωτήσει, χωρίς να έχεις ζητήσει τη βοήθειά του για να παρκάρει. Αισθάνθηκε ότι πρέπει να βοηθήσει. Ξέρω, οι πιο σκληροπυρηνικοί θα μου πείτε, οι άντρες το κάνουν και με τους άντρες αυτό. Δεν νομίζω, αγαπούλα. Δεν νομίζω. Δεν το νιώθω. Και στο τέλος. Μήπως δεν με νοιάζει και καθόλου πια να μου πούνε υπερβολική, γραφική και άλλα τέτοια. Μήπως δεν με νοιάζει και καθόλου. Έτσι, γιατί... μήπως δεν με νοιάζει και καθόλου. Και βέβαια σε όλο αυτό το κομμάτι, εγώ αναφέρθηκα στο συγκεκριμένο πάνελ και στον εσωτερικευμένο μισογυνισμό. Σας έχω κάνει και το βίντεο εδώ πέρα το γιατί οι γυναίκες μισούν τις γυναίκες. Το οποίο είναι πάρα πολύ συχνό στα social media. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ συχνό... το να κρίνουμε η μία την άλλη πάρα πολύ αυστηρά, πάρα πολύ με βάση το νόμο της πατριαρχίας και ποια είναι πιο ηθική από την άλλη και ποια είναι πιο καλή μάνα από την άλλη και ποια είναι πιο σωστή στο σπίτι της από την άλλη και ποια είναι... Τα κάνουμε πάρα πολύ αυτά και θεωρώ ότι οφείλουμε να τα σταματήσουμε αν θέλουμε να είμαστε στην ίδια σελίδα και να προχωρήσουμε σε μια πιο ισότιμη κατάσταση. Έχουμε και εμείς ευθύνη σε αυτό το κομμάτι. Και επιτέλους, οι φεμινιστές άντρες χρειάζεται να κάνετε λίγο περισσότερη δουλειά στους υπόλοιπους άντρες. Μεταδίδοντας και μεταφέροντας κι εσείς σε κουβέντες με τους φίλους σας και να μην είσαστε στο μόνο χαχα, ναι, χοχοχου, χαχα και να σκέφτεστε κάτι άλλο και να μην το λέτε. Πού είσαστε? Οι άντρες πού είναι? Οι άντρες που στηρίζουν την κατάσταση? Όχι, εντάξει, υπάρχουν, δεν λέω. Και μάλιστα στο WoW εχθές και δεν μπορούσα να πάω. Μου είπαν ότι κάποιες από αυτές τις ομιλίες, συζητήσεις, όλες έχουν μαγνητοσκοπηθεί, αλλά κάποιες αργότερα, σε λίγο αργό ρυθμό, βγαίνουν και στο site του Νιάρχος, σε κάποιο site. Καλά, αν μάθω και έχω περισσότερες πληροφορίες, θα το ανεβάσω εννοείται στα social media. Έγινε στις 5.30 ώρα με συντονιστή τον δημοσιογράφο και συγγραφέα Θοδωρή Γεωργακόπουλο και ομιλητές τον Κώστα Γιανακόπουλο, καθηγητή του Πανεπιστημίου Αιγαίου Κοινωνική και Ιστορική Ανθρωπολογία του Φύλου, τον Γιώργο Νικολαίδη, εκπαιδευτή ενηλίκων, θεατρικό συγγραφέα, υπεύθυνο συντονισμού Συμμαχία των Φύλων, τον Αριστοτέλη Ρίγα, σας τον έχω ξανααναφέρει τον Αριστοτέλη Ρίγα. Αν δεν τον ακολουθείτε στο Instagram, κάντε το τώρα, είναι stand-up comedian και μουσικός. Και τον Αντώνη Παπαθεοδούλου, συγγραφέα παιδικών βιβλίων, με τίτλο κουβέντας «Ο ρόλος των ανδρών στον αγώνα για την έμφυλη ισότητα». Θα ήθελα πάρα πολύ να έχω πάει σε αυτό. Μακάρι να το ανεβάσουν. Ας πούμε, στην περιγραφή αυτής της κουβέντας είναι το τι σημαίνει να είσαι φεμινιστής σήμερα, πώς διαχειρίζεται ένας σύμμαχος, ally,
την πατριαρχία, τα έμφυλα στερεότυπα και την επωνομαζόμενη τοξική αρενοπότητα όπως εκφράζεται στην κοινωνία σήμερα και τελικά χρειάζεται τους άντρες στο φεμινιστικό κίνημα. Απαντώ μόνη μου ναι. Και ναι και ναι, μακάρι να ανεβούν όλες αυτές οι κουβέντες, έχουν τρομερό ενδιαφέρον. Θέλω τόσο πολύ να έχω χρόνο να μπω να δω αν έχουν ανέβει βίντεο κτλ. Κτλ. Από προηγούμενα wow και είναι τόσο καλή αυτή η δουλειά. Και δηλαδή έφυγα από εκεί και είχα κάνει απλά καλό στην ψυχή μου. Και θα μου πεις απλά καλό. Ναι, ήταν πολύ σημαντικό για μένα που βρέθηκα εκεί. Γι' αυτό ήθελα να το μεταφέρω σε όλους εσάς. Ναι! Ήρθε η Ολίβια από το πάρκο με τη θεία της. Οπότε κάπου εδώ θα σας αφήσω. Θα σας αφήσω πολύ γρήγορα. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Δεν το θεωρώ καθόλου δεδομένο. Γράψτε ό,τι θέλετε εδώ κάτω στα σχόλια. Με ευγένεια και σεβασμό. Εντάξει, αγαπητοί μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια. Αχ, πείτε μου ότι δεν φύγατε και το είστε ακόμα εδώ, γιατί θέλω να σας πω για το μπαζαράκι. Το μπαζαράκι που διοργανώνουμε παρέα με τον Φίλιππο Φίπστερ και την Ginger Communication. Όσοι είσαστε παλιοί εδώ, θυμάστε εκείνο το μπαζαράκι που είχα κάνει στο Bios πριν χρόνια. Ότι έχω μια ολόκληρη αποθήκη με πράγματα που μαζεύω για το επόμενο μπαζαράκι που δεν έχει έρθει ποτέ, γιατί είχαμε 2 χρόνια COVID και μετά ήμουν έγκυος και μετά όλα αυτά. Και επειδή λοιπόν ο Φίλιππος και η Ginger έκαναν πέρυσι ένα πολύ πολύ πετυχημένο δικό τους μπαζαράκι και μάζεψαν περισσότερο από 30.000 ευρώ που πήγαν όλα στο Make-A-Wish για να καλυφθούν ευχές παιδιών του Make-A-Wish. Λέω παιδιά να συμμαζευτούμε όλοι παρέα και να μπω κι εγώ σε αυτό γιατί έχω πάρα πολλά πράγματα και μόνη μου να το διοργανώσω δεν θα τα καταφέρω. Και μου είπαν ναι, ήταν μια ανοιχτή αγκαλιά. Το θέμα είναι ότι και εσείς μπορείτε να έχετε τη δική σας συμμετοχή πέρα από το να έρθετε όταν θα σας ανακοινώσουμε την ημερομηνία να στηρίξετε όλη αυτή την πολύ ωραία ενέργεια. Μπορείτε κι εσείς να στείλετε πράγματα σε αυτό το μπαζάρ, να έχετε βάλει δηλαδή πολύ πρακτικά και το δικό σας λιθαράκι σε όλη αυτή την προσπάθεια. Θα σας αφήσω στο description box τις πληροφορίες για το πού, σε ποια διεύθυνση εδώ στην Αθήνα και μέχρι πότε μπορείτε να στέλνετε τα πράγματά σας. Με το ταχυδρομείο, με κάποια μεταφορική εταιρεία, με όποιον τρόπο θέλετε μπορείτε να περάσετε με το δικό σας το μέσο να τα αφήσετε εκεί τα πράγματα. Θα είναι διήμερο και θα γίνουν πολλά πράγματα, έχουμε μεγάλες βλέψεις να συγκεντρώσουμε και να σπάσουμε το ρεκόρ το περσινό φυσικά και να συγκεντρώσουμε όσο περισσότερα χρήματα για τα παιδιά της ευχής. Σίγουρα θα έχετε κάτι που δεν φοράτε πια και είναι προσεγμένο και περιποιημένο και θέλετε να το δώσετε, μπορείτε να το δώσετε στο μπαζαράκι μας.